Άλλα. Άλλα. Πού είσαι εσύ, πού είσαι εσύ, πού είναι το σκυλέρι, πού είναι το σκυλέρι, πού είναι το σκυλέρι. Εντάξει. Τι έχουμε εδώ, τι έχουμε εδώ, εδώ. Πας καλά, Είσαι λίγο του τρελού. Έλα εδώ, αυτό. Αυτό που μας αρέσει, και το ένα και το άλλο. Αυτό είναι το αγαπημένο της, Ναι, ναι. Αυτό και το ποντίκι. Το συγκεκριμένο γιατί κάνει θόρυβο. Και μοιάζουν κιόλας. Πού θα. Έλα να τρέξουμε λίγο. Έλα τεμπέλα. Βαριέται. Έλα τεμπέλα. Τεμπέλα είχε. Ναι. Για πες κι άλλα. Τινγκ. Νεύρα. Την ουρά της κοίτα. Νεύρα. Ρία μου. Πολλά νεύρα. Είναι η άτιμη όμως κούκλα, Είναι. Πού είναι η μωρίτσα σου, Ρέα μου? Ματάρες. Πού είσαι ρε ματάρες. Να σου πω, να σηκωνόμασταν λίγο. Να σηκωνόμασταν λίγο. Ρέα μου.